Στην περιοχή αυτή θα μπει η κουζίνα, τα αποχετευτικά της κουζίνας, τα υδραυλικά της κουζίνας, και εδώ μέσα θα είναι η τουαλέτα. Εδώ θα μπει το καλοριφέρ, εκεί θα μπει η ντουσέρα, εδώ πιτέ, τουαλέτα, τήρας και εδώ θα μπει το πλυντήριο. Εδώ τα υδραυλικά, τα οποία θα πρέπει να εξεταστούν ότι έχουν την κατάλληλη κλίση. Αυτός θα είναι ο χώρος που θα υπάρχει ο καναπές, εδώ θα μπει το κρεβάτι, όλα οι σωληνώσεις βγαίνουν έξω για να πάνε στο καυστήρα που θα μας φέρνει το ζεστό νερό μέσα, το καλοριφέρ εδώ και η ψευδοροφή. Αυτά. Εδώ θα μπει το ψυγείο. Λοιπόν, αυτά για αυτό το χώρο. Ξανά τουαλέτα, θα δούμε τα υδραυλικά λίγο πιο κοντά. Αυτά.